Ρε πατέρα, έχω πρόβλημα. Τι πρόβλημα? Σε κυνηγάει η αστυνομία? Όχι. Τότε κάποιος κατά συρροή είναι δολοφόνος. Έχεις μπλέξει με τη μαφία? Τσιμεντωμένο θα σε βρούμε. Σε κυνηγάει το FBI, η CIA? Ο Ήρα! Αυτή είναι χειρότερη! Εξωγήινη. Αυτό είναι. Δεν το πιστεύω. Χάνω το παιδί μου από τα άτια μου. Όταν η εμπειρία Village Cinema μπει στη ζωή σου, σίγουρα θα παρασυρθείς, αφού η ΟΤΕ TV φέρνει τη μαγεία του κινηματογράφου σπίτι σου με το νέο κανάλι Village Cinema σε αποκλειστικότητα. Απόλαυσε τις μεγαλύτερες πρεμιέρες και τις πιο διάσημες παραγωγές στο Full Pack με δώρο όλο τον εξοπλισμό αξίας 175 ευρώ. ΟΤΕ TV. Τώρα η ψυχαγωγία γίνεται εμπειρία για όλους. Απόκτησέ την τώρα. Από τον ΟΤΕ.